έγινε χθες εδώ στο ελληνικό Twitter και μεταξύ άλλων χρηστών, τους οποίους δεν θα δείξουμε γιατί εμείς σεβόμαστε την ανωνυμία των χρηστών του διαδικτύου και έτσι πρέπει, υπήρχαν και δύο οι οποίοι δεν είναι ανώνυμοι. Ο ένας είναι ο δημοσιογράφος, δηλώνει, Άρης Πορτοσάλτε, και ο άλλος είναι ο πολιτευτής με τη Νέα Δημοκρατία, μετακλητό στο Υπουργείο Προεδρίας, στον Πηγραμμένο, Γρηγόρης Ψαριανός. Συνομιλούσαν λοιπόν με άλλους χρήστες. Δεν θα το πιστέψετε αυτό που θα ακούσετε, αλλά δεν το φτιάξαμε εμείς. Είναι αυτά που λένε μεταξύ τους. Αν αυτά λένε στην τηλεόραση, δείτε τι λένε εκτός τηλεόρασης, όταν πιστεύουν ότι κανείς άλλος δεν τους ακούει εκτός από το ο ένας τον άλλον. Πρέπει να γίνουν αυτής της τετραετίας, αυτής της κυβερνητικής θητείας, να κλείσει τη τετραετία η κυβέρνηση, να περάσει το καλοκαίρι με τις εισπράξεις του στον τουρισμό, η χώρα να πάρει μια πολύ βαθιά ανάσα και το Σεπτέμβριο να γίνουν εκλογές. Και τον άκουσα άναυδος, γιατί δεν μπορώ να πω όχι σε αυτή την εκδοχή. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, Άρη μου, πριν σε καληνυχτήσω, ένα τελευταίο αγαπημένο account εδώ, ο στρατηγός που είναι και φαν σου, θέλει να σου απευθύνει το λόγο. Και μετά θα πούμε οι φαν του Γρηγόρη. Λοιπόν. Καλησπέρα σε όλους και θα είμαι και γρήγορος. Ναι, ναι. Καλησπέρα. Γεια σας. Όλοι ξέρουμε ότι ζούμε στη χώρα του τι πταίει και όχι το τι φταίει. Ο Πρωθυπουργός βγήκε με τη συγγνώμη και κάλυψε το τι φταίει. Αμφιβάλλω αν πολλοί του κατάλαβαν. Προς τιμήν του όμως. Θα είναι κρίμα για ένα κολοτρένο να χάσει το τρένο όχι της εξουσίας, της διακυβέρνησης ο Κυριάκος, για να βάλει τη χώρα σε σωστές ράγες και να συνεχίσει το τρένο η Ελλάς να τραβάει την πορεία προς τα πάνω. Διαβάζω στο συμπολιτευόμενο τύπο απόψε ότι έχουμε μεγάλη άνοδο της αντιπολιτικής ψήφου διαμαρτυρίας, όχι αντιπολιτευτικής, αντιπολιτικής. Αυτό είναι καμπανάκι. Ας το δούνε. Εγώ δεν ανησυχώ, εγώ θα ξεσχιστώ, είμαι ορκισμένος μουζαχεντίν για τον Κυριάκο, για την Ελλάδα, για την πατρίδα, αλλά θα είναι κρίμα από ένα ηλίθιο σταθμάρχη να κλείσει ο σταθμός που λέγεται Ελλάδα. Ευχαριστώ και καληνύχτα. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω μια μικρή ένσταση. Δεν μπορούμε να το πούμε κολοτρένο με την έννοια ότι είναι πολύ βαρύ αυτό που έγινε. Δεν μπορούμε να το πούμε. Καταλαβαίνουμε ποια είναι, το χρησιμοποιείτε. Θα σας έλεγα με την έννοια του κολόσπιτου, του κολόσπιτου του Γιαννόπουλου. Ξέρω, κατάλαβα πολύ. Πρώτον, κύριε Άρη, αν μου επιτρέπεις. Αν μου επιτρέπεις. Έξω από αυτό το περιβάλλον που είσαστε εδώ, το λέω για εσάς, βλέπετε τι περνάω. Ο ένας είπε, ας μην γίνουν εκλογές τώρα. Βέβαια, έχει πει και άλλα χειρότερα. Τώρα λέει, δεν είναι καλό να γίνουν εκλογές, γιατί η κοινή γνώμη έχει εκτροχιαστεί. Ψαριανός το είπε αυτό. Καταλαβαίνετε. Συγκρούστηκαν δύο τρένα με 57 νεκρούς. Και σχολιάζουν μεταξύ τους ότι η κοινή γνώμη, τα μυαλά σας δηλαδή, εκτροχιάστηκαν. Οπότε καλό είναι να μην κάνουμε εκλογές, μην χάσουμε την καλοκαιρινή σεζόν που θα έρθει χρήμα από τους τουρίστες, να τις κάνουμε το Σεπτέμβριο. Μην τις κάνουμε ποτέ. Γιατί τις κάνουμε το Σεπτέμβριο? Μια χαρά είναι ο Μητσοτάκης. Γαμάτος είναι ο Μητσοτάκης. Οι πολλοί τον θέλουν. Το λένε και τα γκάλοπ. Τέλεια. Έλα, επειδή έγινε ένα ατύχημα, δεν πειράζει. Γίνονται αυτά. Έκαναν και οι προηγούμενοι. Θα κάνουν και οι επόμενοι. Άρα, γιατί να ψηφίσουμε κάποιον άλλον? Προτεκτοράτο είναι η χώρα. Τι σημασία έχει ποιος κυβερνάει? Τέλεια. Και τι είπε λοιπόν ο Πορτοσάλτε όταν ένας χρήστης είπε, μα δεν θα πέσει κυβέρνηση για ένα κολοτρένο? Διανοήστε που ζούμε. Καταλαβαίνετε που ζούμε εδώ. Είμαστε μία εβδομάδα μετά και μαζεύονται με έναν πολιτευτή της Νέας Δημοκρατίας και έναν δημοσιογράφο της Νέας Δημοκρατίας και λέει ένας, ένα κολοτρένο θα εκτροχιάσει τη χώρα. Και τι λέει ο δημοσιογράφος? Εντάξει, διαφωνώ λίγο, καταλαβαίνω την έκφραση, καταλαβαίνω πως το λέτε, αλλά είναι λίγο βαρύ. Και τέλος πάντων, μην το πείτε παρά έξω, καλά εδώ που είμαστε μεταξύ μας, αλλά παρά έξω μην το πείτε, γιατί βλέπετε τι τραβάω εγώ, είπε ο Πορτοσάλτε.